Πολύ καλά. Χαλαρώστε. Διπλούς αρχαίους. Χαλαρώστε. Κυριακούς και μυρών. Χαλαρώστε. Από την καλύτερη πλευρά σας, πλαϊνή πόσα στήθους και στρίψτε την πόσα. Εντάξει, χαλαρώστε παιδιά. Χαλαρώστε. Γυρίστε πλάτη. Διπλούς εγκεφάλους. Πολύ ωραία. Χαλαρώστε. Μια. Πόσα διπλών αρχαίων. Πάμε παιδιά και τρεις μαζί. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Μπράβο παιδιά. Χαλαρώστε. Χαλαρώστε. Γυρίστε μπροστά. Από την καλύτερη πλευρά σας δώστε μας το εγκέφαλο. Μην ξεχνάνε οι νικητές των κλάσεων και όπερων. Χαλαρώστε παιδιά. Κλάσεων στο τέλος παραγωγιστού στον ελληνικό. Χαλαρώστε παιδιά.